play fine. You gotta hit us up to get a pimped out. Hi, I am Chris, and this is my ride. I have this car from 1965. It was my grandfather's. I hate it because it's very difficult to drive it and it's very awful with the queue of the μαλάκα που περνάει τον δρόμο και τον βλέπει. So please MTV, take my ride! Τι το πούσαν αυτό! Τέτοια μάτια πιανού να είναι άνεγε! Πω, δεν είσαι το λάθηκα! Τι είναι αυτά ρε! Πάμε στο Chris που έχει τα μάτια να το δούμε! Oh my god! It's difficult! Chris, ήρθα σήμερα για να σου ταβατζώσω το αμάξι. Πάμε να το δούμε! Chris, έλα πες το αμάξι και ήρθα τρελαθώ του Σίμος. Student είναι ένα ενόχλιο του 87. Τέτοιο παππούς μου θα το αλλάξω γιατί είναι πολύ παλιό και δεν με πιάνει καλά. Θέλω να σου δείξω. Ας πούμε η πόρτα του συνοδηγού ούτε καν ανοίγει. Έχει κολλήσει. Τι άλλο να σου πω, οι σάτες εδώ είναι έτοιμες, έχουν σπάσει, κοίτα, έχουν σπάσει, είναι έτοιμες να βγουνε. Είναι το αμάξι είναι ένα λάθος τελείως. Φιλαράκι, τι να χωρέσεις εδώ, δώσουν τα κλειδιά και οι μόδινες του West Coast θα σου τα δώσουν το αμάξι. Πιάσε, έλα exhibit, πιάσε. Δώσε τα κλειδιά. Πάμε να πούμε στον άκρο να φύγουμε. Και καλά. Γεια σου Chris.